Γεια σας. Είμαι στην Αθήνα, στο Playground for the Arts. Όπως βλέπετε. Σήμερα πρόκειται να μιλήσω με τη Γιώτα Πεκλάρη, χορεύτρια, χορογράφο και δασκάλα φλαμέγκο. Είναι απόφοιτος της ανώτερης σχολής Ραλού Μάνου, είναι δημιουργός του Coetánea Experimental Flamenco Festival και ιδρυτικό μέλος του Playground for the Arts, μιας ενεργής κοινότητας που ενώνει καλλιτέχνες, μαθητές και κοινό. Πάμε να μας πει. Γιώτα, καλή σου μέρα. Καλημέρα Γιώτα, και σε σένα. Θα ήθελα να μας μιλήσεις για την πορεία σου στο χορό. Γενικά, πώς ξεκίνησα, πώς γιατί έγινε και τα λοιπά. Ναι. Λοιπόν, ξεκίνησα σε μικρή ηλικία, 4-5 χρονών στον Πειραιά, στη σχολή χορού της Αθηνάς Κοσκινίδου και της Ελισσάς Γιαννιώτου. Στην εφηβεία δίνω εξετάσεις και μπαίνω στο φυτόριο της Κρατικής Σχολής Χορού και ολοκληρώνω τις σπουδές μου, παίρνω πτυχίο δηλαδή από τη Ραλού Μάνου το 1991. Δύσκολη χρονιά. Και με το που παίρνω πτυχίο αποφασίζω ότι δεν θα ξανασχοληθώ με το χορό και όντως κάνω ένα μεγάλο διάλειμμα για 2 χρόνια και ξεκινάω πάλι να χορεύω με την ομάδα της Ντορίνας Καλεφριανού και να διδάσκω σιγά σιγά δειλά σε σχολές, ερασιτεχνικές σχολές, μπαλέτο, σε παιδάκια ή σε συλλόγους ρυθμικής γυμναστικής. Αφού περνάνε λοιπόν 2 χρόνια που ξανά ασχολούμαι με το χορό, το 1995 αποφασίζω να δοκιμάσω να μπω σε μία τάξη φλαμέγκο. Χωρίς προσδοκία, δηλαδή δεν είχα καμία επιθυμία να γίνω χορεύτρια φλαμέγκο, ούτε δασκάλα φλαμέγκο. Μπορώ να πω ότι το είδος δεν μου ήταν και ιδιαίτερα ελκυστικό. Παρ' όλα αυτά, ξεκινάω μαθήματα με την Νατάσα Ντέκα στη σχολή της Διάννας Θεοδωρίδου και για μια 5ετία μετά ξεκινάει μια δεύτερη σπουδή για μένα, πολύ εντατική, με πάρα πολλά μαθήματα καθημερινά με την Νατάσα, όπου πια μπαίνω μέσα στο φλαμέγκο πολύ, με γοητεύει, μου αρέσει, περνάω καλά μαζί του, περνάει και αυτό καλά μαζί μου και περνάμε τον πρώτο μας έρωτα. Το 2001 μαζί με την Νατάσα και το Σπύρο, το Αρβέλα, ανοίγουμε την Εστρέγια, όπου πάλι εκεί για μένα είναι μια μεγάλη περίοδος εξέλιξης, γιατί πιο ενεργά πλέον αρχίζω να διδάσκω φλαμέγκο. Είχα αρχίσει να διδάσκω από το 1997. Μικρές τάξεις του Spanish Dance Society που μου είχε δώσει η Νατάσα, αλλά από το 2001 ξεκινάω πιο ενεργά με ελεύθερα μαθήματα και μέχρι το 2008 που κράτησε η συνεργασία μας δηλαδή, για μένα ήταν μια μεγάλη περίοδος εξέλιξης μαθητείας δίπλα στην Νατάσα και παράλληλα ξεκινάω να πηγαίνω στην Ισπανία και να παρακολουθώ σεμινάρια σχεδόν με όλους. Νομίζω έχω παρακολουθήσει με όλους, της εποχής μου τουλάχιστον. Το 2008 φεύγω από την Εστρέγια και το 2009 δημιουργούμε με τον Θάνο και τον Πέτρο, με τον Θάνο Δασκαλόπουλο και τον Πέτρο Κούρτη, το Playground for the Arts. Εδώ πια αρχίζει μια άλλη περίοδος για μένα, πολύ δημιουργική, έντονα ενεργή και πολύ δημιουργική. Αρχίζω να ασχολούμαι και με το body music, το οποίο και αυτό μου έχει δώσει πολλά εργαλεία και με έχει εξελίξει στον τρόπο που σκέφτομαι. Δημιουργούμε λοιπόν το Playground for the Arts. Συμμετέχω στους Καν του Κόρπου, παραστάσεις με την Αγγελική του Μπανάκη, Φουέραντε με την Ηλέκτρα Χρυσάνθου. Μαζί κάνουμε πολλά πράγματα. Έχουμε ήδη γνωριστεί στην Εστρέγια κάποια χρόνια πριν. Ναι. Ξεκινάμε μαθήματα τραγουδιού εδώ στο Playground. Ναι. Ξεκινούν οι Γάτος Νέγρος. Ναι. Ωραία. Ζαμπόμπες. Ζαμπόμπα, ξεκινάει εδώ.
αρχίζω και εγώ να ανοίγω λίγο περισσότερο, να μην φοβάμαι και βγαίνω λίγο περισσότερο και στο εξωτερικό, στο Flamenco Festival, στο Sadler's Wells. Δημιουργώ το Κοετάνι το 2015. Εκεί, εντάξει, το Κοετάνι για μένα είναι ένας μεγάλος σταθμός, μια μεγάλη εμπειρία και από την άποψη της διοργάνωσης και από την άποψη την καλλιτεχνική. Και τώρα έχουν ολοκληρωθεί 10 χρόνια από τότε που δημιουργήθηκε το Playground. Έχει κλείσει ένας κύκλος πάλι εμπειρίας και συνεχίζουμε με καινούργια πράγματα, με παλιότερα πράγματα. Σε διακόπτω γιατί στην πορεία έχω κάποιες ερωτήσεις σε κάποια επιμέρους θέματα τα οποία έπιασες. Θα ήθελα να μου πεις δύο λόγια για την πολύ σημαντική έρευνα που έχεις κάνει και τη δουλειά στο κομμάτι του πειραματικού φλαμέγκο και να μας μιλήσει λίγο και για τις συνεργασίες σου που είχες με σπουδαίους καλλιτέχνες του είδους. Ποιο ήταν το κίνητρό σου σε όλη αυτή τη διαδικασία? Νομίζω ότι πολύ απλά σαν άνθρωπος, σαν προσωπικότητα, με ελκύει το να δοκιμάζω πράγματα. Και νομίζω ότι αυτό ήταν και αυτό που με κέρδισε και στο φλαμέγκο, δηλαδή, όπως είπα και πριν, όταν το γνώριζα, όταν ήμουν έξω από αυτό και το έβλεπα, αυτό που έβλεπα ήταν κάτι folklore, το οποίο δεν θεωρούσα ότι μπορώ να το πειράξω, ότι μπορώ να έχω εγώ κάποια δημιουργική σχέση μαζί του. Όταν όμως το γνώρισα περισσότερο, είδα ότι είναι μια φόρμα πάρα πολύ δημιουργική και όχι απλά δημιουργική, απαιτείται από τον ερμηνευτή να βάλει το δικό του στοιχείο, το προσωπικό του στοιχείο. Για μένα λοιπόν μέσα μου υπάρχουν και η ελληνική μουσική και η ηλεκτρονική μουσική και η jazz, πράγματα που έχω δει, πράγματα που έχω ζήσει, όλα αυτά, εάν θέλω να είμαι ειλικρινή σαν ερμηνεύτρια, δεν μπορώ να τα αφήσω απ' έξω. Οπότε προσπαθώ να τα βάλω μέσα σε αυτό που κάνω. Και αυτός είναι ο λόγος που πειραματίζομαι με το φλαμέγκο και όχι κάτι άλλο. Θα ήθελα να μου πεις, όλη αυτή η πορεία μέσα από τον πειραματισμό, θεωρείς πως έχει φτάσει κάπου, έχεις καταλάβει κάτι μέσα από όλη αυτή την έρευνα για τον εαυτό σου, για την τέχνη σου, για το κοινό στο οποίο απευθύνεσαι? Έχεις βρει κάτι? Ναι. Ναι, κάποιες φορές έχω βρει κάτι. Ακόμα όμως προσπαθώ να μην λογοκρίνομαι, αυτολογοκρίνομαι. Δηλαδή, πολλές φορές όταν παρουσιάζεις κάτι το οποίο δεν ανήκει μέσα σε μία φόρμα η οποία είναι γνωστή, κυρίως με τους ανθρώπους με τους οποίους επικοινωνείς, όταν είναι κάτι καινούριο, κάτι υβριδικό, υπάρχει πάντα ο φόβος μήπως δεν είναι αποδεκτό. Πώς θα το εκλάβουν. Ναι, πώς θα το εκλάβουν ακριβώς. Και αυτόματα, μερικές φορές υπάρχει μια λογοκρισία σε αυτό που κάνεις. Εσωτερική, ναι. Μερικές φορές έχω πετύχει να μην περιορίσω τον εαυτό μου. Άλλες φορές όχι, δεν τα έχω καταφέρει. Ο φόβος έχει επικρατήσει. Αυτό που πάντως προσπαθώ είναι αυτό, να αφήσω την έμπνευση και τη ροή να βγαίνει αβίαστα, χωρίς να τη βάζω μέσα σε συγκεκριμένα καλούπια και φόρμες και κουτάκια. Δεν πειράζει. Πιστεύεις πως ένας καλλιτέχνης πρέπει να έχει και κοινωνικό ρόλο? Πιστεύω πως έχει έτσι κι αλλιώς, γιατί επικοινωνεί κάτι.
Οπότε έτσι κι αλλιώς είναι ένα κοινωνικό, είναι ενεργό μέλος της κοινότητας. Και αν για τη δική μου την περίπτωση, επειδή για μένα ίσως το μεγαλύτερο κομμάτι της δουλειάς μου αφορά τη διδασκαλία, μέσα από τη διδασκαλία θεωρώ ότι επηρεάζεις την κοινότητα βαθιά, γιατί αυτό που μεταφέρεις επηρεάζει όλη την ομάδα. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι ένας καλλιτέχνης είναι κοινωνικό, θα έπρεπε να είναι. Και αν το σκεφτόμαστε και όλοι λίγο έτσι περισσότερο, δηλαδή αν έχουμε λίγο αυτή την κατεύθυνση, ίσως και τελικά η κοινωνία και η κοινότητα να είναι και λίγο καλύτερη. Πιο καλή. Ναι. Γιατί η τέχνη στην ουσία αυτό που κάνει είναι να σε κάνει πιο ευαίσθητο, να σε ευαισθητοποιεί στις αισθήσεις σου, στην πληροφορία που προσλαμβάνεις, στο πώς σχετίζεσαι με τους δίπλα σου. Οπότε αν είμαστε πιο ευαίσθητοι, είμαστε και λίγο καλύτεροι σαν άνθρωποι. Τι είναι αυτό που απολαμβάνεις περισσότερο στη δουλειά σου? Καταρχάς να πω ότι απολαμβάνω πάρα πολύ το μάθημα. Μ' αρέσει το μάθημα. Περνάω ωραία μέσα στο μάθημα. Και γενικά απολαμβάνω αυτή τη στιγμή, κάποιες στιγμές που συμβαίνουν, που μπορεί να είναι στο μάθημα, μπορεί να είναι και κάπου σε μια άλλη διαδικασία, που κάτι καινούριο αποκαλύπτεται ή ανατρέπεται κάτι που ήξερες. Δηλαδή, εκείνες τις στιγμές νομίζω αυτό το κούνημα που νιώθω, το εγκεφαλικό κούνημα εννοώ, με συναρπάζει. Δηλαδή, νιώθω εκείνη την ώρα ότι κάτι καινούριο έγινε εδώ. Και σου δίνει ενθουσιασμό. Μου δίνει ενθουσιασμό αυτό, πάρα πολύ. Μεγάλο ενθουσιασμό. Είτε συμβαίνει σε μένα, είτε συμβαίνει σε κάποιον άλλον. Μέσα από τη δική μου την οδηγία, χωρίς τη δική μου οδηγία δεν έχει σημασία. Ναι. Αλλά το να βλέπω αυτή τη γέννα του καινούριου που έρχεται είτε να προσθέσει είτε να ανατρέψει το προηγούμενο, με τρελαίνει. Και τώρα είναι η αγαπημένη μου ερώτηση. Τι άλλες δουλειές έχεις κάνει εκτός από το να είσαι καλλιτέχνης? Καταρχάς να πω ότι όχι απλά έχω κάνει, κάνω ακόμα. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, το πάρουμε με τη σειρά. Έχω δουλέψει σε βενζινάδικο, έχω δουλέψει ως πολίτρια, έχω δουλέψει ως σερβιτόρα και έχω δουλέψει και ως μπαργούμαν για πάρα πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Παράλληλα, δηλαδή είχαμε την Εστρέγια και εγώ παράλληλα δούλευα σε μπαρ για να μπορώ να πληρώνω τον νίκη μου. Και τώρα κάνω πολύ διαχειριστική δουλειά για το χώρο, για το playground, που αυτό σημαίνει προγράμματα, δελτία τύπου, λογιστικά, διακόσμηση, τα πάντα. Οργάνωση, ναι. Η οργάνωση είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Ειδικά τώρα στο playground, επειδή είναι ο τρόπος που λειτουργούμε τέτοιος, λειτουργούμε σαν ένα δίκτυο καλλιτεχνών. Αυτή τη στιγμή έχουμε 10 καλλιτέχνες σταθερούς που δραστηριοποιούνται στο χώρο και παράλληλα υπάρχουν και πάρα πολλοί φιλοξενούμενοι που μένουν για λίγο, για μια εβδομάδα, ένα μήνα, 2 μήνες, για ένα σεμινάριο. Οπότε αυτό έχει πολλή δουλειά διαχειριστική. Φαντάζομαι. Ασχολείσαι και με τη διαφήμιση. Ναι, ευτυχώς υπάρχει η Παυλίνα Κύρκου που μας βοηθάει σε αυτό. Αλλά ναι, και αυτό είναι ένα κομμάτι που θέλει μια επίβλεψη. Και αυτό το έχω αναλάβει εγώ. Ναι. Για τους 3 μας. Ποια είναι η γνώμη σου για τη σημερινή σκηνή φλαμέγκο, γενικά, όχι μόνο εδώ, στην Ελλάδα? Για τη σημερινή σκηνή, λοιπόν, βλέπω ότι πια σχεδόν όλα τα φεστιβάλ, τα μεγάλα τουλάχιστον που μπορώ να παρακολουθήσω εγώ,
αφιερώνουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι σε αυτό που θα λέγαμε πειραματικό ή σύγχρονο φλαμέγκο, θα το πω εγώ, σύγχρονο φλαμέγκο. Γιατί για μένα υπάρχει, καταρχάς το φλαμέγκο έχει πολλές διαστάσεις, δηλαδή υπάρχει το κοινωνικό του κομμάτι, αυτό που εγώ και εσύ ξέρουμε φλαμέγκο και καθόμαστε ένα βράδυ, ένα μεσημέρι και παίζουμε για να παίξουμε μουσική και να τραγουδήσουμε και να χορέψουμε. Υπάρχει το κομμάτι του folklore, της αναπαράστασης δηλαδή της παράδοσης, και υπάρχει και το δημιουργικό κομμάτι που εκεί για μένα υπάρχει το σύγχρονο φλαμέγκο, δηλαδή παραστάσεις που είναι αμιγώς φλαμέγκο, έχουν τραγούδι, χορό, μουσική, όπως δομείται το φλαμέγκο, αλλά με μια καινούργια αισθητική και μέσα λίγο σε καινούργια κόνσεπτ. Και υπάρχει και το πειραματικό που για μένα πια εκεί ο καλλιτέχνης απλά μπορεί απλά να δανειστεί στοιχεία του φλαμέγκου για να τα κάνει κάτι άλλο. Μπορεί ίσως να μην έπρεπε να το λέμε καν φλαμέγκο αυτό. Δηλαδή θέλω να πω, σε μια παράσταση σύγχρονου χορού, αν κάποιος χρησιμοποιήσει ελληνική παραδοσιακή μουσική, δεν θα είναι παραδοσιακή μουσική ελληνική, θα είναι μια παράσταση σύγχρονου χορού. Ναι. Αν λοιπόν εγώ σαν χορεύτρια πάρω ένα στοιχείο του φλαμέγκο απλά για να εμπνευστώ και να δημιουργήσω κάτι, αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχω κάνει μια παράσταση φλαμέγκο. Τουλάχιστον με την έννοια, οι λέξεις πάντα έρχονται μετά από αυτό που συμβαίνει. Ναι. Εντάξει, πρώτα συμβαίνει κάτι και μετά βρίσκω μια λέξη για να το προσδιορίσω. Οι λέξεις όμως είναι γενικές έννοιες. Πολλές φορές δεν χωράνε κάποια πράγματα. Και δεν ξέρω και κατά πόσο, προφανώς και η λέξη φλαμέγκο μέχρι να υπάρξει, προφανώς αυτό υπήρχε για πολλά χρόνια πριν και λεγόταν κάπως αλλιώς ή δεν είχε καν όνομα. Τέλος πάντων, νομίζω έφυγα καν από αυτό που με ρώτησες. Τα λες ωραία. Και επίσης θυμάμαι και κάτι άλλο που είχα ακούσει εδώ στο Κοετάνι όταν είχα κάνει ένα σεμινάριο με τον Νίνιο Δέλτσι, που είχε πει ότι έτσι κι αλλιώς το φλαμέγκο είναι πειραματικό από τη γέννησή του. Ακριβώς. Δηλαδή, ποιο θα ήταν το φλαμέγκο που ξέρουμε αν ο Πάκο Ντι Λουθία δεν είχε βάλει τα όργανα που έβαλε, αν η Κάρμεν Αμάγια δεν είχε βάλει παντελόνια, αν ο Βισέντε Σκουδέρο δεν είχε πειραματιστεί, αν η Μπελέν Μάγια δεν είχε χορέψει εκείνη την πουλερία στο φλαμέγκο του Σάουρα. Δηλαδή, το φλαμέγκο που ξέρουμε είναι ένα πείραμα από μόνο του. Διαρκώς. Έχει φόρμα, έχει πλέον αποκρισταλωθεί σε κάτι που το ακούμε, το βλέπουμε και το αναγνωρίζουμε, αλλά ακριβώς επειδή κάποιοι καλλιτέχνες δεν φοβούνται να εισάγουν καινούργια στοιχεία μέσα, έχει μείνει και τόσο ζωντανό. Δηλαδή είναι ένα είδος το οποίο εξελίσσεται διαρκώς. Δεν έχει γίνει ακόμα μουσιακό. Ναι, μουσείο. Ναι. Όπως κάποια άλλα είδη. Ναι, συμφωνώ. Αυτό λοιπόν που βλέπω στα φεστιβάλ, για να γυρίσω στην ερώτησή σου, που τη θυμήθηκα ευτυχώς, είναι ότι υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι πια που δεν είναι folklore. Και αυτό είναι ευχάριστο. Επίσης, παρατηρώ ότι στα πιο παραδοσιακά στέκια, στα ταμπλάος, υπάρχει μια ρετρό διάθεση. Δηλαδή έχουμε γυρίσει στην ποδιά, στα πολλά βολάν, υπάρχει μια ρετρό διάθεση, τουλάχιστον και στην παρουσίαση, αλλά πιστεύω και στον τρόπο με τον οποίο χορεύουμε, παίζουμε, τραγουδάμε. Αυτό, εντάξει. Υπάρχει επίσης μία ένα focus στη δεξιοτεχνία. Δηλαδή παρατηρώ ότι οι χορευτές πια είναι πολύ γρήγοροι, πολύ δυνατοί, είναι πολύ. Εντάξει, έχει και αυτό μια γοητεία. Για μένα έχει γοητεία και η αλήθεια λίγο κάποιου. Και όχι, να μην γίνεται τόσο αθλητικό. Μερικές φορές γίνεται λίγο αθλητικό αυτό που βλέπω.